Αυτός δεν είναι σίγουρα Έλληνας. Δεν είναι. Όχι, ρε, είναι αυτό τώρα ελληνική μύτη. Δες τη δικιά μου. Και δες αυτή, ας πούμε τώρα. Καμία σχέση. Τι να μας πει τώρα αυτό το αεροδρόμιο μπροστά στη Θεσσαλονίκη, εντάξει, δεν το συζητάμε. Δεν συγκρίνεται, Άμα δεν ξέρεις να διαβάζεις εδώ, πας transfer. Για να αλλάξει. Πάνω εδώ είναι η έξοδος. Δεν προβλέπονται τα πράγματα καλά. Αυτό εδώ είναι ένα διάλειμμα στον κουρασμένο ταξιδιώτη. Σου λέει δεν θα περπατήσεις, ρε φίλε, θα ανέβεις πάνω στο νταλαβέρι αυτό και θα μετακινηθείς. Δεν είναι κακό. Τεχνολόγια. Δεν είχατε στο Ζάπιο τέτοια πράγματα. Όχι, στην Ελασσόνα τα είδα πρώτα. Στην Ελασσόνα είχαμε από πριν τα φέρουν εδώ. Τι προσφέρει αυτός ο διάδρομος, γιατί ουσιαστικά απλά κερδίζει λίγο περπάτημα. Ξέρεις μήπως εσύ να μας πεις. Άρα δεν είχατε στο Ζάπιο τελικά. Πολύ ωραία. Όπως όλοι καταλάβατε, έχουμε έρθει στη Βιέννη μετά από λαϊκή απέτηση. Ήθελε πάρα πολύ να πάει στη Βιέννη, το είχε τάμα, έλεγε. Τι, όχι. Όχι. Όχι, άμα. Κοίτα να δεις πώς γίνονται τα λάθη τώρα, Τέλος πάντων, θα σας πάρουμε μαζί μας σε ένα mini trip και ό,τι ήθελε προκύψει. Τώρα έχουμε φτάσει στο αεροδρόμιο, όπως καταλάβατε, και ξεκινάει η περιπέτεια κλασικά του πώς θα πάμε στο κέντρο. Όλο και κάποιο λεωφορείο θα χάσουμε, κάποια βάλιτσα θα χαθεί. Θα δούμε. Εδώ τη βλέπουμε στη στιγμή της συναλλαγής. Πλήρωσε 49 και 80 για να πάμε κέντρο και να γυρίσουμε μετά στο κέντρο για 2 άτομα. Νομίζω ότι πας πάρα πολύ αργά. Please. Μεγαλεία. Αυτό το τρένο που είμαστε τώρα ισχυρίζεται ότι κάνει 16 λεπτά, το ξέρεις αυτό? Και ότι άμα κάνει 16 και μισό δεν έγινε και τίποτα. Δεν το ήξερες? Δεν έχει τόσο κρύο όσο περιμέναμε, η αλήθεια είναι. Τι λες, είσαι πολύ απασχολημένη. Δύο εισιτήρια, εγώ να βγάλουμε ένα. Μωρέ, γιατί σε βλάβει. Αναρωτιέται ο κόσμος που βλέπει. Θα κατεβούμε στο Νουμπαγκάρ. Πολύ καλή επιλογή. Για ποιο λόγο είσαι αγχωμένη πάντα όταν κινείσαι στα μέσα μαζικής μεταφοράς? Γιατί έχω να κάνω με εσένα, πετάς χαρτετό και δεν ψάχνεις τίποτα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν μια ερώτηση απλή. Welcome to Vienna. Εντυπωσιακό. Δεν έχω ξαναδεί κάτι παρόμοιο. Η Βιέννη δείχνει πώς γίνεται, παιδιά. Και να ένας τρέχτης, επιτέλους, ο πρώτος που είδα. Συγχαρητήρια στα παιδιά. Πες μου. Πήγαμε λίγο λάθος για τις ανάγκες του γυρίσματος, δεν πειράζει όμως, θα επιστρέψουμε. Και πάμε στο ξενοδοχείο. Για τα γνωστά, ξέρετε, μετά ξαναλέω, περί συλλογική συμπάθεια. Κρύο δεν έχει, αλλά έχει αυτό το γερμανικό, το πυρουνιαστό, έχει πολύ υγρασία τώρα. Και Την ώρα καλά είναι. σίγουρα, εντάξει, είμαστε κεντρωμένοι τώρα, η αλήθεια είναι. Από το τρέξιμο και το άγχος. Για να βρούμε το... Ποιο, τι έπαθες, Παναγία μου. Όλα καλά, παιδιά. Θέλω σε αυτό το ταξίδι να κινηθούμε, όχι σε τα άλλα ταξίδια δεν κινούμαστε έτσι, αλλά θέλω να είμαστε 100% τουρίστες. Θα κάνουμε ό,τι τουριστικό υπάρχει. Σνίτσελ να φάμε, να αγοράσουμε κάλτσες με το Μότσαρτ. Jazz in the city. Δεν είναι αυτό το ξενοδοχείο. Αυτό ήταν τελικά ένα μαγαζί που λέγεται Food, Drink, Music. Εντάξει, δεν πειράζει, ωραίο είναι και αυτό. Δεν ξέρω, είμαι από χωριό. Δεν γνωρίζω από αυτά. Περάστε παρακαλώ. Λοιπόν, αυτό το ξενοδοχείο τι κάνει τώρα, έχει μέσα στο δωμάτιο pick-up και έρχεσαι εδώ και παίρνεις δίσκο και τον ακούς στο pick-up. Πάρε κάτι σε Βασίλη Τρελέγκα, άμα έχει, για δες. Τελείωσε, μας πρόλαβαν. Σε Μάκη Χρυστοδουλόπουλο κάτι. Είπε τέλος. Τέλος πάντων, θα βολευτούμε με Φρανκ Σινάτρα. Αν μη τι άλλο, είναι εντυπωσιακό το ξενοδοχείο. Θα έβγαλα στο δωμάτιο τώρα να δούμε τι θα γίνει. Και το δωμάτιο είναι μια τρόγλη. Το 501 του τυχερό, βέβαια. Είμαι σίγουρος ότι έχει θέα στον Τάμεση. Θα ανοίξεις. Αν μου δώσεις την κάρτα. Πάρτε την στην τσέπη μου. Αχ, αργαλιά μου, όχι. Δεν είναι εδώ.
Παναγία μου, από εδώ. Θεέ μου, Θεέ μου. Πού είναι Πάρ' την κάμερα. Πάρ' την κάμερα να τραβήξεις, δεν πήρε την κάμερα να αυτά θα βλέπεις μετά. Και θα λες, θυμάσαι που είχαμε πάει τότε στη Βιέννη. Και δεν τραβούσα εγώ βίντεο γιατί βαριόμουν. Πέρασε. Δεν έχει ρεύμα, λέει σήμερα. Από εδώ βλέπουμε μια πανάκριβη ντουζιέρα. Το ερώτημα που μας ταρανίζει όλους είναι αν έχει θέα. Και πάμε μαζί να το δούμε. Όχι, βέβαια, όχι, τι λες τώρα. Παναγία μου, ναι, αυτό είναι. Ναι. Ο δρόμος. Τέλεια. Αγγελίνα, καλώς ήρθες στο Μιλάνο. Δεν είμαι στο Μιλάνο, καλέ. Πού είστε, καλέ? Στη Βιέννη είμαστε. Σαν το Μιλάνο δεν είναι όμως. Αφού έχει καφεδρικό εδώ πέρα. Μάλιστα. Είμαστε στην Στέφαν Πλάζ. Καλά το λέω. Ναι. Λοιπόν, αυτή είναι η κεντρική πλατεία, θα το πεις. Πλατεία δεν είναι, τέλος πάντων είναι το κέντρο. Πώς είναι στο Μόναχο η Μαριέν Πλάζ, αυτή εδώ Όπως είναι. είναι στο Μιλάνο. Μπράβο. Η Ντουόμο. Έτσι ακριβώς. Και με την ευκαιρία να σας πω ότι αυτά εδώ τα άλογα. Κάποια στιγμή είχα ρωτήσει στο. Πού ήμασταν? Στην Κρακοβία, ναι. Και υπέθετα ρε παιδί μου ότι θα έχει κανένα λογικό ποσό, ας πούμε, για μια ρομαντζάδα. Και θυμάμαι ήταν περίπου 120 ευρώ το μισάωρο για να πας βόλτα με το κάρο. Κάτι τέτοια τρελά. Τέλος πάντων, τώρα θα πάμε να φάμε. Σνίτσελ εννοείται γιατί είμαστε τουρίστες, όχι ταξιδιώτες, είμαστε τουρίστες. Τι είμαστε? Άνθρωποι που απολαμβάνουν ταξίδι τους. Τουρίστες. Όταν πας σε μια άλλη χώρα είσαι τουρίστας. Σε αυτό πάμε. Στο Φίγκου Μουλέ. Τι λίγο, δεν περιμένω το λεπτό. Αχ, τουριστικά, μου αρέσει. Εδώ τι έχει, μπορείς να έχει σνίτσελ και εδώ? Όχι, δεν παρέχει wine bar. Ωραία. Εδώ είναι το σνιτσελάδικο. Το ήξερες ότι αυτό το μαγαζί είναι πιο παλιό? Για σνίτσελ. Έχει τέτοια. Το ζούμε πάντα τουριστικά. Περιμένουμε τώρα στην ουρά για να βρούμε τραπέζι και να φάμε ένα υπερεκτιμημένο σνίτσελ. Μόνο να μην είναι καλό. Εσύ αφού λένε ότι είναι τέλειο. Ποιοι το λένε αυτό? Εγώ που το ψάχνω. Καλά, θα δούμε τώρα. Ελληνόπουλα, Πατρίδα! Λοιπόν, εδώ ισχυρίζεται ότι έχει ένα σνίτσελ από το 1905 συνταγή. Μετά έχει ένα άλλο πιο πρόσφατο. Και έχει διάφορα πραγματάκια. Τι θα πάρουμε? Νομίζω πρέπει να πάρουμε το σνίτσελ. Το παλιό. Το παλιό. Καλώς. 15 χρόνια στη Χαλκιδική ήταν ο άνθρωπος. Ναι. Ψέματα? Δύο είπα, αυτό 15 λέω. Μόνο 2. Ευχαριστούμε. Ο μύθος λέει ότι το Fickmühle, αν το λέω σωστά, είναι το πιο παλιό σνίτσελ της Βιέννης και ότι από το 1905 αυτοί δεν έχουν σταματήσει να παράγουν σνίτσελ. Κάθε μέρα σνίτσελ. Δεν έχουν αργία ποτέ. Ποτέ καμία μέρα. Μόνο σνίτσελ. Στα του σνίτσελ τώρα. Το σνίτσελ ήταν καταπληκτικό. Τι λες εσύ? Εξαιρετικό. Ναι, βέβαια. Ήταν μεγάλη ποσότητα. Εγώ έφαγα ένα και κάτι παραπάνω, οπότε καλύτερα. Γιατί καταλαβαίνετε. Στην αρχή μπαίνει με τα μούτρα, φουσκώνει, μετά σταματάει, τη ρωτάω εγώ. Χόρτασες? Κάνω διάλειμμα. Αξίζει να έρθεις, φίλε μου, Οπωσδήποτε. θεατή, διότι παρότι είναι full τουριστικό και έχει ουρά, τίποτα γενικά δεν είναι τυχαίο και ήθελα να καταλήξω για να έχει ένα μαγαζί ουρά πέρα από το hype. Κάτι καλό κάνει. Ναι, και Οπότε να το προτιμήσεις. 1905 συνταγή τώρα. Θα βρεις το 1905 συνταγή. Ούτε αυτοί δεν την έχουν χάσει τη συνταγή τόσα χρόνια. Α, με το μάτι το κάνω. Ναι, ρε, με το χέρι. Πιάσει και σου λέει μια τζούρα αλάτι. Τέλος πάντων. Από εδώ είναι του Αγίου Στέφανου η πλατεία πάλι. Εγώ θα έλεγα να πάμε λίγο από εδώ. Όχι, θες πάμε. Είναι πολύ δεκτική τώρα για τη χόρταση. Κατάλαβες τι γίνεται. Θέλω να περπατήσω λίγο γιατί φάγαμε Ωραία, αρκετά. Έχω μαζί μου τον άνθρωπο Πηξίδα. Τελικά από πού είναι ρε παιδιά το γλυκατζίδικο? Λοιπόν, μέχρι να βρούμε τα γλυκά, εμείς δείτε τώρα κατάσταση 9 ώρα το βράδυ στο κέντρο της Βιέννης. Μιλάμε για νέκρα. Και αυτό θεωρητικά είναι το πιο κεντρικό σημείο τώρα, έτσι. Υπάρχει πιο κεντρικό? Αν το κέντρο είναι εδώ και 9 η ώρα είναι έτσι. Ζήτω η Ελλάδα, ξυπνήστε Έλληνες! Στην ιστορία να πω ότι το μαγαζί που ψάχναμε ήταν ακριβώς πίσω από εκεί που καθόμασταν. Αλλά εδώ ο τοπικός οδηγός στο local guide με πήγε μέσω Λαμίας. Μυρίζει πολύ κοπριά από άλογο εδώ.
Χάσαμε το κονσέρτο. Ναι. Ποιος το βρήκε? Έχει κάθε μέρα live κλασική μουσική μέσα στο νου. Ανέβα να παίξεις με το κλάρινο σου. Εδώ είμαστε στην πλατεία του Μιχάλη, όπως μας λέει ο τοπικός ξεναγός. Μιχαήλ Πλάζ. Οπότε βλέπετε συνεχίζει να έχει νέκρα η φάση, είναι απίστευτο έτσι. Εγώ δεν περίμενα τέτοια νέκρα. Εσύ την περίμενες? Εντάξει, οκ. Πες μου την αλήθεια. Δεν είναι Ελλάδα ποτέ. Καλημέρα στην παρέα από τη Βιέννη. Καταπληκτική μέρα, δεν μπορείς Good να πεις. morning. Τέλεια μέρα με λιακάδα. Έχει κρύο, αλλά και μόνο που έχει ήλιο είναι τέλεια. Χθες το βράδυ είχαμε κάποια παρατράγουδα με το ξενοδοχείο, γιατί το δωμάτιο ήταν κρύο. Ήρθε πάνω ο Γκρούμ, πώς το λένε αυτόν? Μίκε με του μη, εγώ, it's cold να του λέω εγώ, it's warm μου λέει αυτός, this is normal, this is not normal λέω εγώ. Εν τέλει όμως είναι hot. Εντάξει, είμαστε. Τελικά νίκησε το ελληνικό ταπεραμέντο και απλά κοιμηθήκαμε γιατί ήταν 1 η ώρα, δεν μπορούσα να κάνεις για τίποτα. Τώρα θα πάμε, ας αφήσουμε πίσω μας στο παρελθόν. Πάμε να φάμε πρωινό, το οποίο δεν ξέρω που είναι. Θα πάμε στο μπιστρό και θα πάμε και σε έναν πολύ ωραίο φούρνο που έχει έτσι χειροποίητα πραγματάκια. Πάμε τώρα προς... Πάμε προς το... Βασικά έχουμε πει ότι θα κάνουμε ό,τι κάνουμε όλοι οι τουρίστες. Άρα η επόμενη στάση είναι... Έχουμε περάσει η Πιτονιέρα. Η επόμενη στάση είναι το κάστρο του Μπελβεντέρε και το μουσείο ταυτόχρονα και εκεί έχει διάφορα πραγματάκια. Εκεί θα πάμε με τα πόδια, είναι περίπου μισή ώρα περπάτημα. Παθημένοι είμαστε από περπάτημα. Οπότε πάμε στο εκεί. Έχει κόκκινο για πεζούς, δεν περνάει ψυχή έτσι και δεν υπάρχει αυτοκίνητο. Κοιτάξτε εδώ. Μα είναι δυνατόν. Και τώρα πράσινο. Αμάν, γκαζόνι, Έλληνας είναι αυτός. Δεν είναι, όχι. Μας πάτησε. Σύμφωνα με τα καταπληκτικά γερμανικο-αυστριακά που γνωρίζω, Καρλς Κίτσε ίσως σημαίνει η εκκλησία του Καρλς. Τι λες εσύ γι' αυτό? Τι είναι? Η εκκλησία του Καρλς. Του Καρόλου είναι. Του Καρόλου, ναι, φυσικά. Είναι όλη δική του. Α, ναι, εδώ πέρα κάνουμε και τα κονσέρτα. Πάμε στην ταράτσα. Σε περιμένω να αντικρίσουμε μαζί το panoramic view. Panoramic view δεν το λες. Όχι. Νομίζω ότι από το καθαρικό του στεφάνου θα έχεις καλύτερα. Θα έπρεπε να λέγεται veranda view. Θέα, απλώς. Terrace view. Πανοραμική δεν είναι για καλό. Ναι, δεν βλέπεις. Γιατί έχει κτίρια που κρύβουνε. Εκτός αν έχει να πάμε λίγο αριστερά, γιατί θα είναι πως έχει. Δεν έχει δυστυχώς. Άρα θα ανεβούμε στο καθεδρικό του στεφάνου για να δούμε θέα. Ναι, αναγκαστικά. Έτσι όπως μας στάζαν οι αλήτες. Ξυπνήστε Έλληνες. Λοιπόν, ακούστε τι γίνεται τώρα. Στο Μπελβεντέρε έχει μια αναμονή για να βγάλεις εισιτήριο, στην οποία αναμονή, αν κοιτάξεις δεξιά, θα δεις ένα banner με ένα QR code. Αν σκανάρεις το QR code, κλείνεις online το εισιτήριο και κερδίζεις και 2,5 ευρώ στο εισιτήριο. Άρα συνολικά για 2 άτομα κερδίζεις 5 ευρώ. Γιατί περιμένουνε στην ουρά, δεν μπορώ να το καταλάβω. Είμαστε μέσα στο παλάτι του Μπελβεντέρε, παιδιά. Είναι τρομερό. Στο άλλο Μπελβεντέρε και θα πάμε να απολαύσουμε τον Πασίγνωστο στο πίνακα του Δεν Γκουστάβ ακούγεσαι, Κλιμ. φίλε, δεν ακούγεσαι. Θα πάμε να δούμε λίγο τον Πασίγνωστο στο πίνακα του Γκουστάβ Κλιμ, το φιλί. Το φιλί, μάλιστα. Είναι γλυκό το φιλί, Μανώλη. Έχει ζεστούλα εδώ μέσα, να ξέρετε, οπότε καλό είναι να αφήσετε το μπουφάν στην καρδαρόμπα. Γενικά δεν έχει αναμονή, κλείνεις και μπαίνεις. Φαντάζομαι και on-site αν κλείσεις δεν θα περιμένεις, οπότε χρειάζεται άγχος εδώ.
Αυτός είναι ο πιο διάσημος πίνακας του χώρου. Σαν να λέμε η Μόνα Λίζα στο Λούβρο. Αλλά με λιγότερη ουρά. Έχει βάθος, Τι βλέπουμε δηλαδή, ποιο είναι το βάθος? Το φιλί, πώς φυλάει. Έχει βάθος. Αυτή είναι η αλήθεια. Τι ωραία αποτύπωση έχει όμως το φιλί. Φοβερή. Εσύ δεν με φυλάς έτσι. Εγώ δεν είμαι πεζογράφος γι' αυτό. Αυτή είναι η κήπη του Μπελβεντέρε. Κάπου παλιά έβγαζαν κήπα ξένα. Και η ερώτηση είναι, νοικιάζουν τους κήπους για χαμηλές δεξιώσεις? Και η απάντηση είναι, όχι. Ρωτήσαμε. Ορίστε, εδώ βλέπουμε ένα γλυπτό σε στάση ζεϊμπέκικου και αυτό μας το κλέψαν οι αλήτες. Τίποτα, παιδιά. Ξυπνήστε, Έλληνες. Όταν είδα αυτό το πίνακα είπε wow. Ας μας πεις γιατί είπες wow. Αρχικά είναι λάδια σε καμβά. Είναι λάδια, έτσι. Μήπως χάνεις λάδια? Κάτι βλέπεις τώρα που θες να φτιάξεις εγώ ένα αντίστοιχο στο σπίτι? Το μηδενίζω τελείως τώρα. Δεν θα μπορέσω. Νομίζεις? Δηλαδή από όσα είδες εδώ μέσα σήμερα αυτό σε εντυπωσίασε? Το με τρελάνεις. Εδώ πέρα ήθελαν να βάψουν βρακία και δοκίμαζαν τα χρώματα. Για να πετύχουν την απόχρωση, βλέπεις. Άλλο εδώ, άλλο εδώ. Αυτό θα κάνουν την κουζίνα έτσι. Ξεράιλα. Νομίζω ότι το αλκαζάρι είναι πιο πράσινο, Τι λες? Όχι. Πάμε να περπατήσουμε όμως τα χιλιακάδα. Αναγκαστικά θα περπατήσουμε γιατί κάπου πρέπει να πάμε. Δεν μπορούμε να μείνουμε εδώ. Είμαστε πολύ τυχεροί που πετύχαμε ήλιο στη Βιέννη. Έχει Ναι. κρύο εννοείται, αλλά είναι αλλιώς όταν έχεις την αίσθηση του ήλιου. Θα σου πω ότι μέχρι τώρα η εμπειρία μου σαν τουρίστας στη Βιέννη, επειδή είναι ένας άκρος τουριστικός προορισμός, σωστά. Κλείς τα αυτιά εσύ γιατί δεν αρέσουν αυτά. Είναι γεμάτη τουριστικές παγίδες. Εμείς χθες πέσαμε σε μία. Ψέματα, σήμερα πέσαμε σε μία. Και χθες πέσαμε. Χθες πέσαμε στην παγίδα την τουριστική με το σνίτσελ. Εντάξει, ήταν καλό. Αλλά είναι τουριστικό μαζί. Είναι Μα έχει φήμη, βρε. και τουρίστες. Καλά. Αφού τουρίστες είναι. Τέλος πάντων, πριν από λίγη ώρα πέσαμε στην άλλη παγίδα που μπήκαμε στο ναό του. Πού είχαμε μπει? Του Καρόλου. Και πριτιμημένο, εντάξει. Με συγχωρείς πάρα πολύ. Μα δεν είχε θέα, καμία σχέση με τις κριτικές που διαβάζει. Άρα τη φάγαμε εκεί πέρα. Και το Μπελβεντέρε όμως η αλήθεια είναι ότι είναι πάρα πολύ καλό. Αν και αυτό φυσικά, τι άλλο, τουριστικό είναι γι' αυτό. Αλλά είναι πολύ ωραίο. Αξίζει. Ωστόσο, φτάνοντας στο τέλος του Μπελβεντέρε, και επειδή είναι γεμάτο παγίδες στο μαγαζί του Μπελβεντέρε που έχει τα αναμνηστικά και αυτά, απλά προσπέρασε το και συνέχισε τη ζωή σου. Για να βγεις εδώ στους κήπους, οι οποίοι οι κήποι είναι λίγο ξεροί, αλλά όλα αυτά είναι πολύ ωραία. Ας απολαύσουμε τη βόλτα μας στον ήλιο. Ναι, φυσικά. Επόμενη στάση, όπερα. Εκεί θα σου τραγουδήσω μια άρια σε φα μείζωνα αυτή τη φορά για να σε κατακτήσω. Κι άλλο. Κι άλλο. Πόσο ακόμα? Τόσο ακόμα. Και μετά έχει Αλμπερτίνα. Μία Αλμπερτίνα. Είναι η πινακοθήκη της Βιέννης. Η μοντέρνα. Δεν πάω σε μοντέρνες. Να, είναι εκεί μπροστά, εκεί που λέει Αλμπερτίνα. Εκεί περιμένουν όλοι αυτοί. Ή hot dog περιμένουν να φάνε αυτοί. Όχι, ντόγκ. Είναι πολύ καλό αυτό, θυμίζετε. Πού το ξέρεις? Είμαι σίγουρη. Ωραία. Θα πάρουμε curry rust, πώς λέγεται, κάπως έτσι. Ένα λουκανικάκι έτσι να... Εμένα αυτό με ενδιαφέρει να μου πεις αν είναι τουριστικό αυτό που θα φάμε. Εννοείται πως δεν είναι. Δεν είναι. Βέβαια. Το βλέπεις, είναι τουριστικό. Έτσι μου φαίνεται. Τόσο γκάνγκστερ πίσω το παιδάκι μας πέταξε μια πατάτα τώρα. Έχει μια ιδιομορφία, μοιάζει ταυτόχρονα 5 χρονών Το έχεις φάει το παιδί. και 45 χρονών. Θα το φάεις, θα το φάω. Τελευταίο κομμάτι, το τρως. Ναι. Το τρως, το Φάω. τρως. Θα κάνω το πω. Αυτό είναι το εσωτερικό του κεντρικού ναού του Στέφαν Πλάτζ. Δεν χρειάζεται. Όχι. Έλεγα ότι αυτό είναι το εσωτερικό του ναού. Είναι πράγματι εντυπωσιακό. Ναι. Πήρε πίσω μας τώρα, δεν επιτρέπεται αυτό εδώ μέσα. Να ξέρετε ότι μου έχει απογορεύσει να την τραβάω πλέον. Ψέματα. Και αυτό το βίντεο δεν θα τη δείτε πουθενά, θα ακούτε μόνο μια φωνή. Όχι, θα με βλέπουμε. Αλλά με έφτασε να πίνει νερό. Να ξέρετε, δεν πίνει νερό γενικά, το Δεν κρύβει. πίνει νερό. Εμείς Ναι. έφτασε να ήμουν έτσι, Πες το. σαν τον πελεκάνο να πίνει νερό. Αρκετά με τα φιλιά. Απογορεύεται εδώ μέσα. Τέλος πάντων. Να ανάψουμε και ένα κερί. Το πληρώσεις? Όχι βέβαια. Α, έτσι ανάβω κι εγώ.
Εν έτη 2025 θέλουμε να ανέβουμε από τις κατακόμπεν στο... Δεν είμαστε σε κατακόμβες. Είμαστε στον καθεδρικό ναό του Αγίου Στεφάνου. Δεν είμαστε κάτω σε κατακόμβες. Είπα ότι θέλω να ανέβουμε από τις κατακόμπες. Μα αυτό ακριβώς δεν πήγαμε σε κατακόμβες. Στο καθεδρικό ναό είμαστε. Άρα είμαστε ισόβιοι. Και θέλουμε να πάμε στο Ρεδίδε. Δεν δέχεται με τα πολλά και με τα λίγα κάρτα. Μόνο με μετρητά. Και εδώ ισχυρίζεται ότι είχε βρει, λέει, να κλείσει, λέει, εισιτήρια, λέει. Πού είχες μπει? Θυμάμαι, έχω ψάξει τα πάντα για αυτό το ταξίδι. Οκ, άρα τι γράφω? Τι να χτυπήσω? Καθεδρικός ναός Αγίου Στεφάνου, Βιέννη. Άγιε μου Στέφανε, δώσε μου δύναμη να τον αντέξω σε αυτό το ταξίδι. Τα μανάρια μου. Άρα από το καλέ που έχει πίσω σου στοιχείο. Ξέρω που θα πάμε. Πολύ ωραία. Η Αφροδίτη μου πέρα. Μας στείλε βίντεο. Α, είναι το μουσείο της Σύση, Α, και τι εκθέτει η Σύση? Από τα φουστάνια της... Αλήθεια. Ματά. Αλήθεια. Δεν μπορεί. Πάμε. Όχι. Γιατί? Θέλω να δω το μουσείο της Σύση. Απαρνήσει τη Σύση? Ναι, μωρτόρ, τι να δω. Λες όχι στη Τα Σύση? φουστάνια της. Εγώ καλύτερα. Άσε που κλείνει στα 15 λεπτά. Οπότε και να θέλουμε δεν μπορούμε να πούμε. Κατάλαβα. Θέλαμε όμως. Πάρα πολύ. Μπράβο. Όλο αυτό είναι το ανάκτορο της Σύσης. Από ό,τι μου λέει εδώ ο τοπικός ξεναγός. Local. Local legend. Γνωρίζουμε πότε έζησε η Σύση. Δεν ξέρεις την τύφλα σου βλέπω. Εδώ αυτό εδώ γιατί το κοιτάνε όλοι. Τι είναι αυτό? Εμένα κοιτάνε. Α, Μην μπερδεύεσαι. Μπροστά μας είναι ένα κτίριο πολύ εντυπωσιακό, φωτισμένο με κάτι αλυσίδες και κάτι μυστήρια πράγματα. Και έχει πολύ αμάξι μπροστά το οποίο κορνάρει τώρα. Ή μανούρα γίνεται ή γάμος. Ή και τα δύο. Εδώ είναι μια αντιγραφή του Παρθενώνα. Όλα μας τα κλέψανε. Ξυπνήστε Έλληνες. Πες μου, θα το τι? πεις πάρα πολλές φορές. Ναι, αυτό, γιατί? το ξυπνήστε, Μέχρι να Έλληνες. ξυπνήσουνε. Θα σου πω τώρα και πού είμαστε, περίμενε. Πες μου, ναι, Ελληνίδα. Ελληνίδα μάνα είμαι. Αυτό μπροστά μας είναι το Parliament. Δηλαδή η Βουλή. Ωραίο κτίριο, Έλα, να ο γάμος, καλά είπα. Αυτός ήταν γάμος από κάγκουρα όμως. Το Παρλιαμέντο κλείνει στις 6. Εμείς ήρθαμε 5,5. 5.30 χωρίς να το ξέρουμε ότι υπάρχει κάνβας και μπορείς να μπεις. Δεν θα ξαναρθούμε νομίζω. Ό,τι είδες το Παρλιαμέντο. Εντάξει, μπορεί να μας βγάλει ο δρόμος και να βγούμε. Κάποια άλλη φορά. Θα το κανονίσουμε. Θα σε πάρω τηλέφωνο. Ξεπερνάς ότι βγαίνουμε αύριο πάλι εδώ πέρα. Έτσι. Ορίστε. Όχι. Το μενού σήμερα έχει open burrito εδώ. Εντάξει, το λέω εγώ έτσι. Και αυτό είναι κλειστό burrito σε ένα μπουριτάδικο εδώ που ήρθαμε. Για αλλαγή. Καταφέρεις? Όχι. Οκ. Εδώ είμαι εγώ. Για σένα το έπαιξα. Ευχαριστώ. Και αφού καταβροχθήσαμε τα μπουρίτος, μια γεμάτη μέρα με σχεδόν 20 χιλιόμετρα περπάτημα φτάνει στο τέλος της. Κατευθυνόμαστε στο μετρό για να πάμε στο ξενοδοχείο, αφού πρώτα πάμε στο σούπερ μάρκετ για να προμηθευτούμε νερό. See you later. Σήμερα δεν μας έκανε το χατήριο καιρός. Ακόμα. Τρίτη ή δεύτερη μέρα είναι τώρα. Τρίτη μέρα. Έχει αυτή την
την κρυζίλα που έχει όλη η βόρεια έτσι, κατάσταση γενικά. Πού πάμε τώρα και... Σήμερα μπορούμε να επισκεφτούμε το καφέ Spur για να βιώσουμε την αυτοκρατορική Βιέννη. Είναι και κοντά μας το Spur. Γενικά η γειτονιά έχει πάρα πολλά διαμαντάκια. Όπως και ο φούρνος που πήγαμε χθες, ο Offer, που θα ξαναπάμε σήμερα. Ο φούρνος μας λες τώρα. Ο φούρνος. Να τολμήσω να πω ότι είναι ο φούρνος μας. Αλλά υπάρχει και το Bistro Fantasy που είναι μπροστά μας, που είναι λίγο πιο alternative, που εσένα δεν σου άρεσε χθες. Δεν μου άρεσε το λογότυπο. Α, οκ. Θα δούμε τι θα πάμε. Έχουμε απείρες επιλογές γενικά για να σαβουριάσουμε. Και να, Σάββατο πρωί. μία τρέχτρια. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω δει πολλούς τρέχτες στην Αυστρία. Σε αντίθεση με το Παρίσι πέρσι που ήταν full στο τρεξίδι. Δεν πήγαμε πέρσι, πριν 2 χρόνια πήγαμε. Λεπτομέρειες τώρα. Πρόπερσι τέλος πάντων. Αυτό είναι το fantasy μπροστά μας. Αυτή είναι η ταμπέλα που δεν μου αρέσει εμένα. Και τι δεν μου αρέσει είναι η ερώτηση. Διότι δεν θεωρώ ότι ο ιδιοκτήτης έχει ιδιαίτερο μεράκι γενικά. Δηλαδή πήγε στον τυπογράφο και του λέει καλλιτέχνη, ρίξτε 2 γράμματα πάνω στη μακέτα. Ελπίζω μέσα να είναι πιο normal η κατάσταση. Θα μπεις. Θα μπούμε εδώ. Δεν ξέρω. Τι λες? Μετά είναι το Spur που είναι το παλιακό. Εδώ πέρα είναι πιο παγκρές. Πιο μεταμοντέρνο. Μωρέ, λίγο. Ναι, μωρέ, έλα λίγο. Αν έχει και μπορούμε να πάμε να κάτσουμε. Ευτυχώς ήταν μόνο με κρατήσει σε αυτό το μαγαζί, διότι είχε κάτι σκαμπουδάκια, τα οποία καθόσουν και μπροστά είχε ένα βράχο για να κουμπάω στον καφέ. Ναι, ξέρεις ότι εμένα μου αρέσει η άνεση στον καφέ. Ναι, το γνωρίζεις αλλά αυτό. Τώρα θα το φτιάχνα. Κατάλαβα, θα βάζαμε. Και ένα άλλο βραχάκι. Θα καθόσουν πίσω μου να κουμπάω εγώ την πλάτη. Και μέσα τι να είναι τώρα. Πάντως έχουν διατηρήσει τρομερά την αρχιτεκτονική στο. Και εδώ δεν είμαστε κέντρο βασικά. Είμαστε εκτός κέντρου σχετικά. Είμαστε σαν να λέμε στο Παγκράτη της Βιέννης. Και γενικά καθαρή πόλη θα έλεγα ότι είναι. Αργούνε πάρα πολύ τα φανάρια. Καθαρή πόλη δεν είναι. Γιατί? Τι γιατί, ορίστε. Ρε Μανολίδες, ένα πράγμα τώρα. Τι είναι ένα πράγμα. Όχι, γενικά είναι καθαρή πόλη. Γενικά δεν είναι καθαρή πόλη. Όντως. Δεν είναι ρε, εσύ, όχι. Τι καθαρό έχει αυτή η πόλη. Πολύ σκουπίδι πετάνε γενικά και η φήμη ότι οι Βιενέζοι είναι γενικά μια τρέχτρια. Good morning. Δεν μου μίλησε, δεν πειράζει. Καλά σε έκανε. Στο ποτάμι στη Λάρισα όλοι μιλάνε. Λοιπόν, υπάρχει μια φήμη ότι οι Βιενέζοι είναι γενικά ψιλοαγενείς, την οποία ψιλοεπιβεβαιώνω κι εγώ. Και ειδικά στον δρόμο πέφτει ο άλλος πάνω σου, δεν τους νοιάζει ας πούμε, είναι λίγο αού η φάση. Αυτό είναι πολύ παλιακό. Εκεί πρέπει να έχεις μαλλί πράσο για να μπεις μέσα. Πήγες κομμωτήριος ή να κάνεις πράσο, ξημένο μαλλί θέλει, φούντα. Όχι, Εγώ το έχω ολόισιο. Αυτό είναι το Σπέρλ, παιδιά. Είναι έτσι βαρύ μέσα. Δεν είναι trendy σαν το αγαπημένο μας. Πάμε και βλέπουμε. Να μην στα απαλληλογούμε, ήταν πολύ βαρύ για τα γούστα μου το μαγαζί που πήγαμε. Δεν πήγα καν μέσα. Αυτό που σας δείχνω τώρα με τα καρεκλάκια είναι κάτι πολύ σύνηθες στις βόρειες χώρες. Διότι ο κόσμος κάθεται έξω και επειδή κρυώνει, συνήθως οι καπνιστές κάθονται έξω, και επειδή κρυώνει θέλει να ζεστάνει τα πόδια του. Και γιατί όχι, θα μου πεις. Αν και μου βάζει χέρι όταν μιλάω για λεφτά, δεν θέλει. Πρέπει να που τρώει το γλυκό της, θα σας πω ότι σε αυτό το φούρνο, για να πάρεις μια μπακέτα να φας για μεσημέρι, βέβαια σου λέει έχω φάνει φασόλια σήμερα. Πάρε λίγο ψωμί να φάμε. Η μπακέτα έχει 6 ευρώ και 50 λεπτά. Που σημαίνει ότι είναι περίπου 6 φορές πάνω από ό,τι είναι στην Ελλάδα. Θα πει κάποιος τώρα για τους μισθούς. Πάλι δεν νομίζω ότι η μισθή είναι 6 φορές πάνω από ό,τι είναι στην Ελλάδα. Είναι ακραία η τιμή που έχει το ψωμί εδώ. Πώς ανέβηκε εκεί πάνω, ρε παιδιά, ο Γερανός. Όχι Γερανός. Τι είναι αυτό? Αχ, δεν θυμάμαι πώς λέγεται τώρα. Πώς ανέβηκε εκεί πάνω όμως, είναι το θέμα. Με το Γερανό αυτόν. Αυτό πάνω εκεί. Αυτό μπροστά μας είναι το Μουσείο της Ιστορίας της Τέχνης. Αυτό εκεί μπροστά μας είναι επίσης μια ουρά. Αυτή τώρα, αν περιμένω να βγάλουν εισιτήριο, μάλλον την έχουμε πατήσει. Ναι, περιμένω να βγάλουν εισιτήριο. Ωστόσο, σίγουρα θα μπορείς να βγάλεις online. Το θέμα είναι ότι αν βγάλεις online, θα κάνεις skip the line. Αυτή είναι η ερώτηση πάντα. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα το κουλό της υπόθεσης. Μπορείς να μπεις και να κλείσεις online, ok, όλα καλά. Το οποίο κοστίζει 22 ευρώ το ένα εισιτήριο, οπότε τα 2,44 και από κάτω έχει ένα
checkbox, αυτό εδώ, το οποίο αν το πατήσεις, πληρώνεις συν 2 ευρώ με την αιτιολογία I support the museum. Δηλαδή, με τα 44 που δίνεις δεν κάνεις support στο μουσείο. Αναρωτιέμαι. Έτοιμα τα εισιτήρια. Μας πήρε 3 λεπτά, max. Κατευχαριστημένοι εδώ γιατί δεν περίμενε στην ουρά. Δηλαδή είναι λάμπη. Έχει πάρει καινούριο κραγιόν τώρα, γίνεται χαμό. Και εδώ είναι η είσοδος. Ας περάσουμε, κύριοι. Η είσοδος είναι εντυπωσιακή. Για να δούμε και στην πορεία τι θα γίνει. Πιστεύω θα είναι ωραίο αυτό το μουσείο. Όσο περιμένουμε να αφήσουμε τον μπουφάν και το μοντέλο καθρεφτίζεται, θέλω να σας πω ότι δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος να. Όσο είμαστε στην αναμονή για τα μπουφάν, ήθελα να πω ότι το να περιμένεις στην ουρά ενός μουσείου για να βγάλεις εισιτήριο είναι σαν να περιμένεις στα διόδια να πάρεις. Να περάσεις. Γιατί δεν σε κόβει να βγάλεις e-way και κάθεσαι και περιμένεις. Έτσι και εδώ βγάλε τα εισιτήρια online, δεν υπάρχει κανένας λόγος να περιμένεις στο κρύο. Και να πληρώνεις και πιο πολλά λεφτά. Μην φοβάσαι, εδώ σου πάρουν τα στοιχεία της κάρτας. Αυτά. Εδώ ξεκινάμε με μια αίθουσα η οποία λέγεται Eingang. Θεός και η ψυχή τους. Α, η Mr. Hand Gold. Μάλλον κάτι χρυσό έχει εδώ μέσα. Είσαι ύποπτη για την ληστεία του Λούβρου, το γνωρίζεις. Ναι, το ξέρω. Εντυπωσιακό μουσείο. Δηλαδή, κρίμα που δεν έδωσα τα έξτρα 2 ευρώ για να το στηρίξω. Πραγματικά. Αυτό τώρα ήταν κάποιο παλάτι και έγινε μουσείο. Να, έτσι έχει η μαμά σου το σκρίνιο στο σπίτι που έχει τα ποτήρια μέσα, τα βγάζει στις γιορτές. Κοίτα ένα σκουφάκι. Αυτός δεν είναι σίγουρα Έλληνας. Δεν είναι. Όχι, ρε, είναι αυτό τώρα ελληνική μύτη. Δες τη δικιά μου. Και δες αυτή, ας πούμε τώρα. Καμία σχέση. Αυτό εδώ έχω την αίσθηση ότι είναι κάτι σαν ένα τάβλι της εποχής. Τώρα έχω βάλει τη βοηθό μου να ρωτήσει το ChatGPT περί τίνος πρόκειται τα πράγματα εδώ μέσα. Έχουμε νέα. Έχουμε νέα. Γιατί θα σε εξετάσω. Αύριο, δεύτερη ώρα, έχουμε ιστορία της τέχνης. Πρώτη ώρα γυμναστική. Είναι πάρα πολύ ωραίο γενικά ότι στα περισσότερα μουσεία του εξωτερικού είναι οι περιγραφές στη γλώσσα τους. Τώρα πηγαίνει στα γερμανικά και δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Δεν είναι στα αγγλικά. Για διάβασέ μου τα αγγλικά αυτά. Α, δεν είναι. Α, ούτε εδώ είναι. Γιατί δεν έχει ελληνικά, είμαστε στην ελληνική πλευρά. Ναι, ούτε εδώ δεν έχει. Αυτό το πράγμα, ρε παιδιά, δεν μπορώ να το καταλάβω με τα μουσεία. Δηλαδή, απευθύνεσαι σε τουρίστες και έχεις μόνο τη γλώσσα της χώρας σου. Τρελό. Έως και ηλίθιο. Άλλη μια αίθουσα με ελληνικά εκθέματα. Και ήθελα να ξέρω τι θα κάναν τα μουσεία αν δεν υπήρχε η Ελλάδα. Πες το. Πες το, εσύ πες το. Όχι, πες. Εσύ θα το πεις. 3, 2, 1. Όλα μας είναι. Όχι, άλλο θέλω να πω. Ξυπνήστε Έλληνες. Αυτή είναι μια τεράστια αίθουσα με μια πολύ ωραία τοιχογραφία πάνω στο ταβάνι. Σας την έδειξα. Αυτό που έχω πάντα απορία είναι αυτές οι αίθουσες. Τι ήτανε, ποιος ήταν εδώ μέσα, τι έκανα. Και το βασικότερο, γιατί είναι τεράστια. Δεν ξεπάγιαζαν. Πώς ζεσταίνονταν εδώ μέσα, δηλαδή τζάκι δεν έχει. Παλιά σώματα δεν υπήρχαν. Π.χ. τώρα υπάρχουν αυτά τα βγάζει από εδώ. Βγάζει κάτι και από εκεί. Αραγωγούς. Παλιά πώς ζεσταίνονταν αυτός ο χώρος που είναι όλος σχεδόν μάρμαρο. Πρέπει να ήταν ψυγείο εδώ μέσα. Αν γνωρίζει κάποιος, θα μου γράψει στα σχόλια πώς ζεσταίνονταν αυτοί οι άνθρωποι εδώ μέσα. Ή τι μπορεί να ήταν αυτός ο χώρος. Να ήταν τραπεζαρία, να έχει στο κέντρο μια τραπεζαρία. Δεν ξέρω για εσάς, αλλά εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ τα Αιγυπτιακά. Σαρκοφάγος, κι άλλος σαρκοφάγος, κι άλλος. Πόρε, κοίτα να δεις τι έχουν κάνει οι άνθρωποι. Τρομερό. Και ακόμα πιο τρομερό πώς το κουβάλισαν όλο αυτό. Αυτό είναι το καπάκι. Ήθελα να ξέρω τι θα έκαναν τα μουσεία αν δεν υπήρχε Αίγυπτος. Ξυπνήστε Αιγύπτιοι, πρέπει να πάμε Αίγυπτο. Να πούμε στην πυραμίδα. Κάποιου του Χεόπα, δεν ξέρω ποιος θα είναι. Μ' αρέσουν πολύ τα Αιγυπτιακά. Και ίσως αφήσω και μέσα στην πυραμίδα. Σε κάποιο δωμάτιο. Ναι. Λένε ότι οι πυραμίδες έχουν δωμάτια τα οποία δεν έχουν ανακαλυφθεί. Κρυφά. Θα βρω εγώ ένα κρυφό και θα σε βάλω μέσα. Αυτή η αίθουσα και οι προηγούμενοι έχουν ρωμαϊκά εκθέματα και είναι να αναρωτιέται κανείς. Τι θα ήταν τα μουσεία χωρίς τους Ρωμαίους. Ξυπνήστε Ρωμαίοι. Ολοκληρώσαμε το γύρο του ημιορόφου και τώρα πάμε στον πρώτο όροφο που θεωρείται και ο πιο μασίφ, ας πούμε, από όλους. Είναι εντυπωσιακό πάντως το κτίριο, όπως και να το κάνουμε. Δηλαδή, φαντάσου τώρα να έχεις ξυπνήσει το πρωί, να έχεις φάει το πρωινό και να κατεβαίνεις αυτή τη σκάλα για να πας για το πρωινό σου τρέξιμο. Πώς φαίνεται. Αυτός είναι ο Ηρακλής σίγουρα. Κι όμως δεν είναι ο Ηρακλής, είναι ο Θησέας. Και φοράει και φίλο Σίκης. Ή Σικής. Ό,τι κι αν είναι. Σήμερα έχει γιορτή, παίζουν τηλέφωνα διάφορα. Πάει στην γωνία, θα τιμωρημένη τώρα. Πώς έχουν αλλάξει πάντως τα σπίτια γενικά και τα μέρη που ζουν οι άνθρωποι. Όλο αυτό για να γίνει, φανταστείτε πόσα χρήματα και πόση δουλειά χρειάζεται. Και πλέον τα σπίτια μας είναι τείχη με χρώμα, ας πούμε.
Τώρα να μπει αυτό θα ήταν ανάκτορο βέβαια, οκ, αλλά και τα ανάκτορα πλέον ή τα σπίτια που ζουν πολιτικοί, να το πω ή οτιδήποτε, δεν έχουν πλέον όλο αυτό το too much. Σε πολλά γλυπτά πάντα με έτσι εκπλήσει η λεπτομέρεια του καλλιτέχνη, ο οποίος δεν αφήνει τίποτα στην τύχη του, είναι κάτι φοβερό που συμβαίνει. Στον δεύτερο όροφο θα βρει κανείς μια τεράστια συλλογή με πίνακες, οι οποίοι δεν έχω ιδέα τι αναπαριστούν. Ωστόσο, έτσι βγάζει ο χώρος μια ωραία αίσθηση. Γενικά είναι ένα ακριβό παλάτι. Δείχνει ότι έχει πέσει χρήμα. Ο μηχανικός δηλαδή δεν λυπήθηκε τελικά που έβαλε. Και είναι ίσως από τα πιο ωραία μουσεία που έχουμε πάει. Θα σου είναι ένας πίνακας μέσα σε ένα κουτί και βάζεις και το μάτι άμα θες την τρύπα, εδώ αριστερά. Η τρύπα είναι γεμάτη άλατα και υδρότα από κόσμο που σημαίνει ότι ακουμπάνε πάνω. Και έχει εδώ ένα φύλακο ο οποίος είναι αγχωμένος με να κουμπίσουν. Θες να βάλεις το μάτι? Βάλει το μάτι εκεί. Βάλει το μάτι εδώ. Ναι. Στην τρυπούλα. Ακούμπα λίγο. Αλήθεια, βρε, βάλει να δεις. Ναι. Δεν θα σου πει τίποτα. Ακούμπα λίγο. Ακούμπα λίγο το μέτωπο. Πήγαινε. Άλλα σε εδώ. Άλλα σε χάρη. Οκ. Στο είπα. Ότι θα γίνει αυτό. Sorry, sir, this is too close. Λοιπόν, ακούστε ένα κουλό τώρα. Είσαι μέσα στο μουσείο και για να μπεις στην αίθουσα με τους Ιταλούς καλλιτέχνες, ενώ έχεις βγάλει εισιτήριο, πρέπει να βγάλεις και άλλο εισιτήριο. Δωρεάν φυσικά, το οποίο το τυπώνουν κιόλας όμως. Δεν έχω ξαναδεί εισιτήριο μέσα στο εισιτήριο, ούτε στο Λούβρο που ήταν και τεράστιο. Όχι εισιτήριο μέσα στο εισιτήριο. Καταλαβαίνει τι θέλω να πω, να μην τα πολυλογώ. Η τέχνη μας έχει συνεπάρει. Λοιπόν, έχουμε καθίσει στην καφετέρια του μουσείου, η οποία είναι πανέμορφη, δείτε. Θα τολμήσω να πω ότι τέτοιες καφετέρειες δεν έχουμε ούτε στη Λάρισα. Και θα δούμε τι θα φάμε και θα πιούμε. Λεμονάδα με ginger, πάρα πολύ νόστιμη. Και καφές με σαντιγί και καφέ. Αυτά τα δύο κόστησαν 14 ευρώ. Τέλεια. Ο χώρος είναι πάρα πολύ ωραίος, αξίζει δηλαδή. Δεν το περίμενα θα έχει τόσο καλή ποιότητα, δηλαδή και στο ρόφημα και στον καφέ. Και μάλλον έχει πολύ καλό φαγητό εδώ. Αλλά δεν νομίζω να το ανακαλύψουμε. Θα φάμε αλλού. Πού θα φάμε? Θα φάμε στο δεν ξέρω ακόμη, είναι ένα καινούργιο εστιατόριο. Θα το ανακαλύψουμε σήμερα. Κατάλαβα ότι μου άρεσε πολύ το ginger και μου το ξαναγεμίζει τώρα. I'm ready for this. Thank you. See you like this. Thank you very much. Where do you come from? It was Greece. Greece. Not far away from you. Where are you from? Egypt. I like very much your culture and history. As for the Egyptians, you are the best people. Thank you so much. I was long time, I think for 15 years. I was in Greece. Greece? Corfu. Kerkira, Corfu, okay. Das ist my kids. Okay. This is Nadia, Yasmin. And you? They look very same. Yes, They are you know, twins. I was when she was 5 years old. Now, yes, since long time. Now I have 3 daughters. 3 daughters? Yes. Okay. And you live there? Here, my wife from here. Ah, okay. And you live Egypt? Yes, das is my family. Das is my wife. Ah, beautiful this is wife. Now she's 27, Very beautiful family. 14. Ah, beautiful family. Thank you so much. Do you think that I must find a wife from here also? Because the Greeks are not... I will kill you. Why? This is Pesa. This is, you know, this is, She's good? yes, for sure. Okay. For sure. Okay. Yeah, Okay. masculine. Whatever my friend says. You must a little bit diplomatic. Okay. Thank you very much. Τελειώσαμε από το μουσείο, πολύ ωραίο το μουσείο. Ακόμα πιο ωραίο το καφέ του μουσείου, διότι κατάλαβε ο φίλος μου Αιγύπτιος ότι μου άρεσε πάρα πολύ το ginger και με κέρασε δεύτερο, ρε φίλε. Αυτό δεν έχει ξανασυμβεί. Δεν έχει γίνει ποτέ στην Ελλάδα. Και μάλιστα από άγνωστο. Τέλος πάντων. Τώρα θα πάμε να φάμε κάτι και βλέπουμε. Εδώ είναι ένα άλογο το οποίο παίζει ακορντεόν. Τι είναι? Αχ, Ναι. τώρα το είδα. Αυτό είναι και λίγο γκριντ. Θέλεις να φάμε ένα λουκάνικο? Έχει εδώ κοντά κάτι που είναι πολύ καλό. Ναι, φυσικά και θέλω. Έτσι είναι τα άλογα εδώ. Παίζουν ακορντεόν. Ένα από τα πιο εκνευριστικά πράγματα στην Βιέννη είναι ότι, το έχουμε ξαναπεί νομίζω, ότι τα φανάρια είναι απελπιστικά αργά. Περιμένουμε τώρα το κόκκινο να ανάψει για τους πεζούς πράσινο. Δεν μπορούμε να περάσουμε. Στην Ελλάδα θα είχαμε περάσει 4 φορές τώρα. Μήπως θα κάναμε και αγώνα δρόμου μέχρι απέναντι. Λοιπόν, θα πάμε να φάμε ένα βουρστ, ή όπως αλλιώς το λένε, λουκάνικο δηλαδή, για να μας σπάσει την πείνα. Και δεν ξέρω που θα συνεχίσουμε μετά. Εγώ θέλω να πάμε στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας να δούμε δεινόσαυρους. Η Αγγελίνα θέλει να πάει σε ένα μούμοκ
Μια βλάκια. Και θα δούμε, παιδιά. Εδώ κάτω βλέπουμε το κλειδί του Σολ με λουλούδια. Ξέρεις είναι το κλειδί του Σολ? Τι είναι η Σολ, ξέρεις? Μπράβο. Αυτό είναι ένα μνημείο για το Μότσαρτ. Λογικά εδώ είναι κάτι σαν το σπίτι του. Δεν ξέρω. Είναι κάτι σαν το σπίτι του, είπες? Νομίζω ναι, θέλεις να πούμε. Από εδώ μέσα θα μπούμε ρε στην μπουστιά. Ναι. Δεν νομίζω, ρε φίλε. Είναι χάλια, ρε, τι να πούμε. Θα κοπεί και να μπουφάνε εδώ, δεν λέει. Όχι. Και μετά ποιος θα γκρινιάζει, θα κλαις και μαμά και με έφερε, με πήγε μέσα στις γρίζες. Μπορείς να μάθεις λίγο τι είναι αυτό? Δεν μπορείς, Έχουμε κάποια πινακίδα, δεν χρειάζεται να τα ψάχνω. Έχεις δίκιο. Έχει δίκιο. Αυτό μάλλον είναι τη σχέση εκεί πέρα. Έλα από εδώ. Η αλήθεια είναι ότι πέρα από το ότι είναι πανάκριβα να πας βόλτα με τα άλογα, τα ίδια τα άλογα ταλαιπωρούνται πάρα πολύ μέσα στην πόλη γιατί έχει πολύ φασαρία από αυτοκίνητα και από κόσμο. Και ουσιαστικά όταν δεν επιλέξεις να κάνεις βόλτα με το κάρο, κάνεις διπλό καλό, διότι δεν ταλαιπωρείς τα άλογα περισσότερο και γλιτώνεις και πάρα πολλά λεφτά γιατί είναι εξωφρενικά ακριβά. Πώς να βράστος, λέγεται βρούστ, δεν μπορώ να το πω. Αυτό. Είναι με λουκάνικο, μουστάρδα κέτσαπ, onion, δηλαδή κρεμμύδι και κάρι. Αυτό είναι το δικό μου το ψωμάκι. Σε ένα το πατάει κιόλας, το κάνει πολύ μυστηριακό. Α, ναι, γιατί όταν πατάς στο σάντουιτς είναι μυστηριακό. Όχι, στο κάπως νομίζω το τυλίγει. Α, το δικό σου είναι αυτό, έχει κρεμμύδι, να το. Ναι. Θα γίνει χαμός. Το δικό μου το τρυπάκι το βάζει μέσα. Α, ναι. Ναι, κάτσε να δεις. Take it first. Thank you. Καλή όρεξη. Yes. Special recipe. Thank you. Είμαστε στην αναμονή για να μπούμε στο σανσέρ που θα μας πάει στην κορυφή του Αγίου Στεφάνου. Και εδώ έχουμε μια ταμπέλα η οποία μας λέει ξεκάθαρα μην μιλάτε σε αυτούς που έχουν τσάντα στον ώμο, σωστά? Θα ανεβούμε και πιο πάνω σε λίγο για τους ανυπόμονους. Α, είχε σκάλα από εδώ που λέει ότι γλιστράει, αλλά δεν βλέπω να γλιστράει. Μεγάλη τελικά η Βιέννη. Εκεί στο βάθος φαίνεται και μια ρόδα. Η ρόδα αυτή είναι διάσημη, ένα Λούνα Πάρκ εκεί. Δεν το προτείνω καν, γιατί καταλαβαίνετε εδώ. Μόνο σύγχρονη τέχνη θέλουμε. Θες να πάμε Λούνα Πάρκ? Το βλέπεις? Να η ρόδα. Το θέμα είναι ότι δεν ήθελα να σου το πω για να μην μου πεις να πάμε. Είναι το Prater. Το Prater δεν είναι? Ναι. Ορίστε. Εδώ ξέχασα να σας δείξω, ναι, αυτό είναι το κορυφαίο σημείο, ας πούμε, της υπόθεσης. Ενώ δεν φτάνει πιο ψηλά, σε λίγο θα πάμε να δούμε και την καμπάνα. Ξαναλέω τελικά μεγάλη Βιέννη. Με ξεγέλασε. Επειδή εμείς έχουμε μείνει στο τουριστικό κέντρο, νομίζουμε ότι είναι μικρή, αλλά δεν είναι, εν τέλει. Μεγαλούτσικη καμπάνα θα έλεγε κανείς. Αυτή είναι μια εκκλησία που όπως ισχυρίζεται είναι ένα κρυμμένο διαμάντι στο κέντρο της πόλης. Και αλήθεια δεν τη βρίσκεις εύκολα, δεν πέφτεις πάνω της. Αλλά πράγματι είναι εντυπωσιακή. Τι έχει καθίσει και έχει φτιάξει ο άνθρωπος, είναι τρομερό. Τις βλέπεις τις κολόνες, πού είναι έτσι, το φύγει της τάξης. Χορηγός του σημερινού βίντεο, οι γκοφρέτες, πώς λέγονται? Γιάννης. Βάμερ, νομίζω. Γιάννες. Τι κάνεις Γιάννη, ποια σπέρνω. Γιατί ποτέ μια γκοφρέτα δεν είναι αρκετή. Ψιλοβρέχει τώρα η αλήθεια είναι. Αλλά γιατί να κάνεις? Έχω πάρει και γεύσεις. Dankeschön. Δεν υπάρχουν, είναι καινούριες, είναι εδώ, τοπικές. Dankeschön. Έτοιμος. Αυτή είναι η χριστουγεννιάτικη αγορά.
σχεδόν δηλαδή, κάτω από το ναό του Αγίου Στεφάνου. Hello, this is potato. Okay. Είναι pancake πατάτας. Αυτό πρώτη φορά το βλέπω. Πρώτη φορά το βλέπω. Πρώτη φορά το βλέπεις. Ναι. Κι εγώ. Περίεργο πολύ. Πάλι γκλουγάιν εδώ έχουν ξεσχιστεί να πουλάνε κρασί. Και λογικά κρατάς την κούπα μετά για ένα μυστικό. Όχι λογικά σίγουρα. Αυτή είναι η όπερα by night. Και αυτή είναι η Αγγελίνα on the right. Είστε έτοιμοι? Γιατί εγώ δεν ήμουν. Νόμιζα ότι είχατε το μεγαλύτερο σνίτσελ, αλλά αυτό είναι εξωπραγματικό. Εσύ τι πήρες, ποια τα είναι αυτά? Είναι παραδοσιακό τους που είναι μοσχάρι μαζί με πατάτες, μια σάλτσα νομίζω με σκόρδα και κρεμμύδι και από πάνω ένα αυγό. Πολύ καλό Και φαίνεται. είναι παραδοσιακό, μοσχομυρίζει πάντα. Καλή όρεξη σε όλους. Άρα λαδάρα όπου και να πάμε πληγώνεις. Μου θυμίζει τον Γρηγόριο το Ιστοτέριο. Εδώ είναι. Κουζερί Κώστας. Greek restaurant. Εντάξει, έχει μείνει πίσω όμως αυτό. Όχι, είναι ουζερή φάση. Είναι... Έχει Όντως είναι μουζούκι ουζερή. μέσα, κρασάκι. Είναι καλή μουζάκα. 18,90 ο μουσακάς. Άρα Κώστα, δεν μας τα λες καλά Κώστα. Κώστας δείχνει πως γίνεται. Λοιπόν, θέλω να μπεις μέσα και να τη μιλήσεις. Αν μπω μέσα θα του πω ρε Κώστα καλά, 18,5 ευρώ το παστίτσιο. Δεν θα μας τρελάνεις. Σουβλάκι 18,90. Παϊδάκι 25,90, εντάξει, νορμάλ. Γύρος 18,90. Ρε Κώστα. Ρε Κώστα τώρα. Ρε Κώστα. Εντάξει. Οκ. Λοιπόν, ήρθαμε στην πρώτη χριστουγεννιάτικη αγορά που άνοιξε επίσημα χθες στην Ευρώπη και είναι εδώ στη Βιέννη. Οκ. Νομίζω ότι ρίχνουμε το μέσο όρο ηλικίας. Έχει χριστουγεννιάτικο δέντρο! Ναι. Ναι. Είδαμε και τη χριστουγεννιάτικη αγορά και έπιασε και μια βροχούλα τώρα και όλοι βγαίνουμε έξω τρέχοντας. Εντάξει, δεν θα βρέξει, δεν νομίζω ότι θα βρέξει τρελά. Έχει έτσι ένα ψηλό βροχό. Πάμε να πάρουμε το μετρό για να πάμε στο ξενοδοχείο. Τελείωσε και η σημερινή μέρα. Μας μένουν λίγες ώρες αύριο το πρωί. Αυτά προς το παρόν. Σαν δαιμονισμένοι τρέχουνε. Πήγαμε. Έχει πιάσει και βροχούλα τώρα, μια χαρά. Είμαστε στα 500 μέτρα από το ξενοδοχείο. Η αγωνία είναι στο κόκκινο. Αγωνία γιατί είναι στο κόκκινο. Ξέρω εγώ θέλω να δημιουργήσω λίγο δράμα στην υπόθεση. Ναι, φοβάμαι πολύ. Μην και σπάσει κάποια μπόρα. Λοιπόν, θα σας πω με την πολυετή εμπειρία μου στους προορισμούς του εξωτερικού. Μιας και έχω πάει σε άπειρες πόλεις του εξωτερικού. Μέχρι στιγμής, σαν το Παρίσι, δεν υπάρχει τίποτα. Διαφωνείς κάπου? Εννοείς αν είναι το τόπο. Όλες οι άλλες πόλεις είναι σαν μικρογραφίες του Παρισιού αντιγραφές, ρε παιδί μου. Δηλαδή το Παρίσι έχει τα πάντα και συμφέρει. Ωραίο μπαρ αυτό. Πώς το βλέπεις?
Είναι το Einhorn. Einhorn καφέ. Για μεράκια. Ναι, θα μου πεις είμαστε στη Βιέννη τώρα, δεν κάνει να λέμε για το Παρίσι. Απλά όσο πάω σε άλλες πόλεις της Ευρώπης βλέπω ότι όλες είναι σαν συνοικίες του Παρισιού, ας πούμε. Και καμία σίγουρα δεν έχει την ενέργεια που έχει το Παρίσι, το οποίο άμα δεν το δεις μόνος σου δεν μπορεί να σου περιγράψει κάποιος. Ωστόσο και η Βιέννη πάρα πολύ ωραία, έτσι. Για ένα τριημεράκι. Είναι σούπερ! Τι λες? Ναι, όμορφη. Απλά όμορφη. Ναι, ωραία είναι, τι να σου πω. Εντάξει. Για 3 μέρες είναι ιδανική. Ιδανική. Οκ. Καλημέρα παιδάκια. Αυτό είναι το Joseph Brot. Έχουμε τα πράγματα έτοιμα. Θα φάμε και θα φύγουμε για την πατρίδα. Αυτό το τραπέζι που βλέπετε δίπλα είναι ένα διπλό τραπέζι. Από πίσω έχει ένα άλλο τραπέζι πάλι διπλό, στο οποίο κρατάει ένα ζευγάρι. Πήγε τώρα ένα άλλο ζευγάρι από κοπέλες, ζευγάρι, τέλος πάντων, ναι, 2 κοπέλες, και λένε να κάτσουμε. Και λένε αυτοί, καθίστε. Και θα κάτσουν μαζί οι 4 τώρα σε ένα τραπέζι, δηλαδή. Πού ξανά το έχεις να δει αυτό το πράγμα? Θα το έκανες εσύ αυτό? Όχι. Πουλό. Είναι γιατί τώρα πας να φας. Σαν να πάμε τώρα εμείς στον κύριο δίπλα και να του πούμε μπορούμε να καθίσουμε κι εμείς. Τώρα γίνεται το ντου. Είναι σαν να πάει να κάθεσαι στο λεωφορείο στην έξω θέση, σαν να λες ρε παιδί μου, δεν θέλω να κάτσει άλλος μέσα. Σε περίπτωση του λεωφορείου έχει θέση πάντα, έτσι, για να μην είσαι μαλάκας. Και έρχεται ένας και σου λέει αδερφέ να μπω μέσα. Και εσύ του λες μπες. Και αυτός μπαίνει. Τα τραπέζια είναι κολλητά. Τα έχω κολλήσει, μου κάνει τρομερή εντύπωση. Το πιο εντυπωσιακό στη Βιέννη ήταν αυτό. Και μπαίνει και άλλοι τώρα. Στράβωσαν, αναγκαστικά τι θα κάνουν. Σαν να έρθει ένας και να πει γεια σας παιδιά, μπορώ να καθίσω να πιω καφέ. Εσύ τα στράβωνες, Εσύ στραβωμένοι γενικά, τέλος πάντων. 10 το πρωί και επικρατεί ξεραΐλα, δεν υπάρχει ψυχή ζώσα. Ίσα ίσα αυτοί πάνε στην εκκλησία τώρα, το τρένο έρχεται και αυτό βαριέται, κοίτα πως πάει το τρένο, αργά. Τόσο αργά που θα χάσουν και το λεωφορείο Τα χαμόγελα επέστρεψαν στο πλήρωμα, δείτε εδώ. Γιατί ήμουν εγώ θλιμμένη. Αγχώθηκε ότι θα χάσουμε το λεωφορείο, η ώρα είναι 10:30, η πτήση είναι 12. Είμαστε ήδη μέσα στο τρένο, έχει ανοίξει και έχει κοιτάξει το κινητό 750 φορές. Και διαπιστώνω το εξής, ότι η νέα γενιά δεν μπορεί να λειτουργήσει χωρίς τεχνολογία καθόλου. Δηλαδή, ταμπέλα να είναι μπροστά της, θα την αγνοήσει. Γιατί το κινητό λέει κάτι διαφορετικό. Εμείς οι παλιοί διαβάζουμε τα σημάδια. Ναι, εγώ με τον άνεμο κατάλαβα. Δηλαδή, πώς κατεβαίνει το αεροπλάνο, δημιουργεί κάποια ρεύματα. Και λέω από εκεί είναι το. Όχι. Ναι, ρε. Γιατί κοίταξα καθόλου το αυτό. Για πες μου εντυπώσεις τώρα από τη Βιέννη. Μου άρεσε. Τι σου άρεσε? Πολύ έχει παντού ωραία κτίρια, οπότε ακόμα και μόνο να περπατάς και να μην μπεις σε κανένα μουσείο, μπορείς να δεις πάρα πολλά πράγματα. Εμείς βέβαια μπήκαμε σε πάρα πολλά μουσεία, αλλά μου άρεσε πολύ. Θα τη συνέστηνες σε κάποιον για ένα τριήμερο? Ναι, ενδείκνυ. Θα ξαναρχόσουν, αυτή είναι η ερώτηση παγίδα. Μαζί σου. Όχι, μάλλον φυσικά. Τι με μένα, τι να έρθεις να κάνεις? Δεν εννοούσα με άλλον, εννοούσα γενικά. Ερώτηση. Μην απαντάς με ερωτήσεις. Θα ερχόσουνα, Ναι. Τι λες? Εγώ νομίζω ότι αν έρθεις μια φορά δεν έχεις κάτι να ξαναδείς όταν έρθεις. Δεν θα ξανάρθω σε ένα μήνα, αλλά αν βρω π.χ. του χρόνου και λέω τι θα κάνω αυτό το τρίμηνο και έχει καλές πτήσεις, θα έρθω. Οκ. Λοιπόν, αυτό το τρένο που έχουμε πάρει τώρα εμείς κάνει 16 λεπτά για να φτάσει στο αεροδρόμιο. Ωστόσο, όποιον ταξιδιωτικό οδηγό και να δείτε θα σας πει να μην το πάρετε, γιατί είναι το πιο ακριβό. Εμείς επειδή δεν κάνουμε ταξιδιωτικό οδηγό, κάνουμε raw content ταξιδιωτικό, δηλαδή στόχος είναι να νιώσεις ότι είσαι κάπου εδώ μαζί μας, Ναι. Πήραμε αυτό γιατί ο αγχωμένος άνθρωπος κοιτάει να κερδίσει χρόνο, πώς έχουμε εδώ τον αγχωμένο απέναντί μας. Γιατί το άλλο έκανε 25 λεπτά, αυτό κάνει 16. Αλλά Okay. Πρέπει να αλλάξει κι άλλα μέσα, αλλά θα καθυστερούσαμε πιο πολύ. Και γιατί να καθυστερήσουμε από τη στιγμή που μπορούμε να πάμε πιο γρήγορα εκεί που θέλουμε? Έχεις δίκιο. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Τελευταίο πλάνο θα δείτε στο αεροδρόμιο στην απογείωση, δεν τραβάω. Εκτός και αν συμβεί κάτι. Και μέχρι το επόμενο ταξίδι,
Stay safe. Βασικά κάποιος κατάφερε και έφτασε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο εδώ, δηλαδή σημαίνει ότι είναι πολύ δυνατός. Ας κάνει και μια εγγραφή. Χαμένη δεν πάει. Subscribe. Καμπανάκια, ξέρετε όλα αυτά τα γνωστά, τις ιστορίες, τις αμαρτωλές. Και μέχρι το επόμενο ταξίδι τα ξαναλέμε. Εδώ έχουν 8 ευρώ. 50 μέτρα πριν είχαν 6 ευρώ. Στο κέντρο της Βιέννης είχαν 3 ή 2,5. 2,60. 2,60 τα 4 και εδώ τα 4 έχουν 8. Τραγικές διαφορές πραγματικά. Και αυτό ισχύει σε όλα τα πράγματα. Οπότε θέλει ψάξιμο. Λοιπόν, για του λόγου του αληθές. Εδώ είμαστε 8. Δεν κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 βήματα. Το ίδιο προϊόν ακριβώς. 5,90. Τρομερά πράγματα. Σου κάνει και εσένα εντύπωση από ό,τι κατάλαβα, Ναι, γι' αυτό μάλλον έπαιρναν όλοι από το γι' αυτό είχε ουράσει το κέντρο, πράγματι. Ναι. Ναι. Οπότε, αν θέλει να πάρει τέτοια γκοφρετάκια μόνο από το κέντρο, είναι δίπλα στον Άγιο Στέφανο. Το είδατε και σε ένα προηγούμενο πλάνο. Είναι και το official. Πώς λέγεται αυτή η μάρκα? Μάνερ, Βάφερ. Μάνερ, Μάνερ. Ναι. Will produce heat or smoke. Please fasten your seatbelt and pull it tight. Make sure the back of your seat is in its full upright position. Your table is stowed and your window shade is open. You are required to observe all signs and follow.